Σας παρακαλώ. Σας παρακαλώ. Μην λυπηθείτε με. Έλα μπράβο που σαρεύσει και θα βουστερίζει. Σαρδέλα βρέτα ήταν στα κερατά, σαρδέλα του κόρισα. Τι φιλήσει η πατέρα. Έλα πέλα της. Έλα παλά να σου πω. Έλα παλά πατέρα. Όχι, όχι σαρδέλα. Η σαρδέλα. Η σαρδέλα είναι αλμυρής. Όχι. Όχι σαρδέλα. Επιτέλους, κύριε Δίκητα, τι έγινε, ομολόγησε εν τέλει τίποτα, αυτός ο γελίος. Τίποτα, 3 μέρες να ανακρίνουμε. Και όχι μόνο δεν ομολόγησε, αλλά διαμαρτύρεται, φωνάζει και χτυπιέται. Φως φανάρι, η απόδειξη της ενοχής του. Φωνές, διαμαρτυρίες, διαψεύσεις, τυπικό σύστημα των αναρχικών. Μα είναι αναρχικός, ειδού το ζήτημα. Μα τι λέτε, κύριε Δίκητα, αμφιβάλλετε. Αναρχικός και από τους πιο επικίνδυνους μάλιστα. Δεν βρήκατε στοιχεία. Όχι, Ούτε φάκελο δεν έχει. ούτε. Γιατί δεν το κάνετε. Γιατί δεν έχω τα στοιχεία. Και δεν είναι αρκετά αυτά που καταθέτω εγώ. Τα εξετάζουμε και αυτά, τα συζητάμε. Τα συζητάτε. Δηλαδή αμφισβητείτε την ακρίβεια των πληροφοριών. Δεν είπα αυτό, δεν είπα αυτό. Μα τότε τι λέτε, κύριε Δίκητα. Και πρώτα και μόνο το γεγονός ότι δεν βρίσκεται κανένα στοιχείο εις βάρος μου αποδεικνύει ότι είναι από τους πιο επικίνδυνους συνομότες. Το ρωτήσατε για τα βιβλία. Βεβαίως το ρώτησα. Σας απάντησε. Ότι τα πήρατε εσείς. Ατσοκάθανα. Συνεπτημένης για να πω ότι κακό είναι. Μα αφού υπάρχουν τόσοι μάρτυρες, ότι τα ξεσήκωσε ο ίδιος από το γραφείο. Λέει μεν ότι τα ξεσήκωσε αυτός από το γραφείο, αλλά μετά εσείς βάλατε ανθρώπους και του τα κλέψατε. Α, το παλιάνθρωπο! Ας που λοιπόν θα φτάσει το θράσος και εξακολουθεί να δείτε ίδια παραμύθια. Είναι να τρελαίνετε κανείς. Ελάτε τώρα, μη συγχύζεστε κύριε Παπαδάκη. Να μη συγχύζομαι! Να μη συγχύζομαι, κύριε Δικτά. Αυτός μου θίγει την τιμή μου. Την υπόφυξή μου. Τόσο έτσι όπως πάει, το βγάλει και το χρωστά σε όλους τους ταινίους ανθρώπους που αγωνίζονται για τον ταλέπορο του τόπου. Και όχι μονάχα. Και σκοτεινή του συνεργάτες. Τον εθάνε και τον εξαπολύουν να σκορπά τη λάσπη της συκοφαντίας επάνω μας. Γιατί είναι κλασικό πια αυτό το σύστημα. Δεν σκοτώνουν απευθείας. Συκοφαντούν. Διασύρουν. Υπονομεύουν. Κάθε τίμιο άνθρωπο που αγωνίζεται για την ταλέπορη του τη χώρα. Δεν τα ξέρετε αυτά. Τα ξέρω, τα ξέρω. Και τι κάθεστε λοιπόν να Μα τι κάνετε. θέλετε να κάνω. Να τι κάνετε φάτσο! Σας παρακαλώ. Μα γιατί διστάζετε, κύριε Διοικητά. Αυτό θέλω να ξέρω. Βλέπω με λύπη μου ότι δείχνετε μια επίοικια για αυτό το κάθαρμα που κατά τα παρεξηγήσει στο κάτω. Κύριε Παπαδάκη, νομίζω ότι ξεπερνάτε τα όρια. Εγώ ξεπερνώ τα όρια. Εσείς. Επειδή σας υποδεικνύει τα καθήκοντά σας. Με συγχωρείτε, κύριε Διοικητά, αλλά θα με αναγκάσετε να αναφερθώ αμέσως στον Υπουργό Δημόσιας Τάξης για τον τρόπο που διενεργείται τις ανακρίσεις. Αναφερθείτε. Θα αναφερθώ. Ορίστε, αναφερθείτε. Θα αναφερθώ. Αναφερθείτε. Αναφερθείτε.
Έξες! Σεκρέτ! Ορίστε! Άλλος που θέλει να μου υποδεικνύει τα καθήκοντά μου. Σεκρέτ! Τριές! Τριές! Έπα! Σας το σύνδικητα! Βρε καλώς τον Ηρακλή Πόρας. Σας αναφέρω τσίρδικτα ότι ένα Χρυσούλα με το κρατούμενο τιμωλέο το λαμπράκι βγαίνει καλός. Σαν που βγαίνει δηλαδή. Έτσι δεν το λέμε εμείς. Μόνο που σήμερα μας είπανε πως άμα δεν του δώσουμε λέει να πιει μια μπουρμπουλέ νερό δεν βγάλει αχνιάμια. Σας τα καλά χωρίς νερό τον έχετε τον άνθρωπο. Και για να έχουμε και καλό ερώτημα. Αυτός, γιατί σας το ζητάει τόσο επιμόνος δηλαδή. Γιατί κύριε Δικητά, εδώ και 3 μέρες θα πήραμε μόνο σαρδέλα παστί. Πάλι τα ίδια μωρέ. Δεν σας είπα να μεταχειρίζετε αυτά τα συστήματα. Σαν το κύριε Δικητά, ο κύριος Παστινά μας λέει πως είναι πολύ αποτελεσματική μέθοδος. Τέλος πάντων, φέρνουν μέσα και πούσε, πιάσε ένα καφέ. Και πέντε σου βάλουν και 5 ποτήρια νερό. Άιντε, γιο! Άιντε, στρίτσιτα! Σεκρέτ! Άιντε, στρίτσιτα! Ειδοποίησατε την κυρία Καραλέοντος. Πάμε έτσι, να περάσει κατά τις 10. Καλά, μόλις έρθει φέρνει μέσα. Άιντε, τυφείς! Άιντε, στρίτσιτα! Άιντε! Σεκρέτ! Άιντε, στρίτσιτα! Τίποτα παιδί μου. Ήθελα να δω αν δουλεύει καλά το σύστημα ενδοσυνεννόησης. Δεν το ξανά. Εσύ καλύτερα να μην ξέρεις. Μάστε τσιριτσιτά! Άντε! Γκου! Μάστε τσιριτσιτά! Γκου! Ριές! Τι θες ρε Χρυσούλα? Δεν σου έχω πει να με παίρνεις εν ώρα υπηρεσία. Αμάρε γυναίκα, γι' αυτό με πήρες στη δουλειά. Δεν σου έδωσα λεφτά για να πάρεις κουνά. Για κατεψυγμένο φτάνει. Οικονομία είπαμε Χρυσούλα. Τι, η μάνα σου. Ας έχει με τα πόδια μα μια χαρά δροσούλα έχει. Για να και με τσάμπα βενζίνης είμαστε τώρα. Άιντε, γεια. Και πού είσαι? Το κοντρό μακαρόνι να βάλεις, Τριές! Τι θες ρε Χρυσούλα? Έλεγχο μου, αν το τηλέφωνο μου κάνεις τώρα. Όχι, δεν κόφτει. Το κόψα. Ή κάνουμε οικονομία ή δεν κάνουμε. Τι θες πάλι ρε Χρυσούλα? Κύριε Καραλέου, συγγνώμη. Οικογενειακά ζαρώματα. Όχι τίποτα ακόμα. Διεξάγουμε έρευνες γύρω από όλα τα θέματα. Αλλά προς το παρόν δεν έχει προκύψει κάτι θετικό. Σήμερα μάλιστα έχω καλέσει και τη σύζυγό σας για να την εξετάσω. Με συγχωρείτε κύριε Καραλέου, αλλά είμαι υποχρεωμένος να διεξάγω έρευνες γύρω από όλα τα πρόσωπα που ήρθαν σε επαφή μαζί. Χαίρετε. Ορίστε Χρυσούλα μου. Άλλος που θέλει να μου υποδείξει τα καθήκοντά μου. Κατάλαβες. Τριές. Τριές. Έμπα! Εκεί να μείνεις τώρα. Και καλώς θα την λέω, τι γίνεται πως είσαι. Τα κέφια καλά, καλά. Σεκρέτ, πάει στο τσίριστα. Μουσικούς κλείσατε. Πάει στο τσίριστα. Σεκρέτ, πάει στο τσίριστα. Τι πεις. Κάτσε τι μου λέω, κάτσε.
Ευχαριστώ. Ανακρισούλα, ανακρισούλα. Τι βρε αδερφέ. Λίγη κουβεντούλα θα κάνουμε. Πώς πέρασες απόψε, κοιμήθηκες καλά? Δόξα ο Θεός. Έβαλα σε κάποιες σανίδες ίσχυς και απόψε με σκάστηκα. Κατά τα άλλα όμως, πέρασα μια χαρά. Μπράβο. Αυτό είναι πολύ ευχάριστο. Μόνο που ερχόντουσαν κάθε τόσο και με ξυπνούσανε για ανάκριση. Στις 11, στις 12, στις 2 το πρωί, στις 4. Κατά τα άλλα όμως κοιμήθηκα μια χαρά. Και από φαΐ, πώς πέρασες? Σε περιποιήθηκαν? Πώς, μου δώσανε μια ντενέκα σαρδέλα παστί, πόλικη, χωρίς νερό, χωρίς ψωμί. Όχι δα. Ναι, φαίνεται είναι η σπεσιαλιτέ του καταστήματος. Και σου αρέσει η σαρδέλα? Πολύ. Οι δόσεις βέβαια ήταν ισχυροί και λύσαξα. Κατά τα άλλα, ευχαριστήθηκα φαΐ. Και για δεν ζήταγες νερό? Ζήτησα, αλλά μου είπε ότι θα μου δώσει μόνο να ομολογήσω. Ποιος το είπε αυτό? Ο κύριος υπαστινόμος με πέθανε στη δίψα. Κατά τα άλλα όμως ήταν ευγενέστατος. Και για δεν ειδοποιούσε σε μένα. Δεν ήθελα να κάνω κατάρτιση της καλοσύνης σας. Άλλωστε μου εξασφαλίσατε τόσες ανέσεις που δεν ήθελα να κάνω κατάρτιση της καλοσύνης σας. Δηλαδή αστεία τιμολέων μου λες ότι δεν πέρασες καλά. Η αλήθεια είναι ότι μου άλλαξανε τον αδόξαστο. Κατά τα άλλα όμως πέρασα μια χαρά. Αφού το μόνο που φοβάμαι είναι να μην κακομάθω. Δεν το τίμω πώς τα λέει. Σήμερα λοιπόν πραγματικά είσαι στα κέφια σου. Ναι, φαίνεται με εμπνέει το περιβάλλον. Είναι τόσο χαρούμενο. Λοιπόν, εσύ κατά βάθος είσαι πολύ καλό ανθρωπάκι. Όσο σε γνωρίζω, τόσο σε συμπαθώ. Σας ευχαριστώ πολύ κύριε Δικητά, τα αισθήματα είναι αμοιβαία. Από τσιγάρο, πώς θα πάμε? Α, δεν έχω παράπονο. Μου δίνουν ένα την ημέρα, μισό.